Και σήμερα λοιπόν θα παίξουμε με την Κάτια μας. Είναι μια Κάτια ακόμα στην παρέα μας. Είμαι εγώ η Κατερίνα, θα είναι η Κάτια, είναι το κανάλι της Hadibrand και θα δούμε πώς ενώνουμε ένα μεταλλικό frame, αυτά που σας παιδεύουνε, αλλά λίγο διαφορετικά. Δεν θα πλέξουμε κυκλικά με τον πάτο όπως τα περισσότερα, θα κάνουμε αυτή τη φανταστική τσαντούλα, την έχετε δει και φωτογραφημένη πολλές φορές. Πόσες από εσάς με έχετε ρωτήσει? Πόσες με έχετε ρωτήσει πώς την κάνουμε αυτή την τσάντα? Θα τη δούμε λοιπόν βήμα-βήμα. Όντως τα frame τα έχουμε λίγο αφήσει στο YouTube channel, αλλά ήρθανε η ώρα τους. Θα δούμε κι άλλο βιντεάκι στη συνέχεια, το πώς κάνουμε με τον κυκλικό πάτο ή πώς κάνουμε με πλεχτό πάτο. Εδώ είναι κάτι διαφορετικό, γιατί εσείς το ζητήσατε να το κάνουμε. Το Κάτια το frame, έτσι όπως το ονομάσαμε, είναι το μεταλλικό στόμιο που δεν έχει πάνω χεράκι, είναι μέχρι εδώ και μετά από πάνω βάζουμε ό,τι θέλουμε εμείς. Θέλουμε κοντό φρουφρού χεράκι. Θέλουμε το χεράκι το Κάτια αυτό που θα δούμε και στην πλέξη, το καινούριο χρώμα, στα πορτοκαλί, τα orange, στα κόρς, το πορτοκαλί της κόρς. Θέλουμε να είναι με αλυσίδα μακρύ, θέλουμε να είναι μακρύ το λουράκι, το μπόνι μπορεί να μπει το χεράκι, πάρα πολλά. Ελάτε λίγο να τη δούμε. Αυτή λοιπόν, δείτε τη λιγάκι λίγο μέσα και τι ομορφιά, δείτε τι όμορφα που είναι η τσάντα. Έχει ραφτεί, έχει μπει και μια κατακόκκινη ωραία φόδρα, έτσι για να μας φτιάξει τη διάθεση και να είναι κουκλή. Προσέχτε λοιπόν τι θα κάνουμε σε αυτή την τσάντα. Εδώ ξεκινάμε από τον πάτο. Έχει πάτο, ναι κορίτσια, πλεχτό. Το βλέπετε? Θα συνεχίσουμε μετά να δούμε μετά τον πάτο πώς συνεχίζουμε το σώμα, γιατί στην ουσία είναι μονοκόμματο το σώμα, αλλά με πάτο. Έτσι θα δείτε και μια καινούργια τεχνική εδώ που μπορείτε να τη χρησιμοποιήσετε και αλλού. Σε άλλη τσάντα. Ναι, μεν έχουμε κάνει τον πάτο, δεν πάμε με τα κυκλικά λοιπόν, κάνουμε το σώμα από την αριστερή και τη δεξιά πλευρά και μας μένουν μόνο χωριστά τα πλαϊνά. Θα δούμε λοιπόν πώς ενώνουμε το frame εφόσον είναι μια ολόπλεκτη τσάντα. Πάμε λοιπόν να τη βάλουμε αυτή την ομορφιά, την κατακόκκινη, την ωραία, τη φρουδένια, την Κάτια ρε παιδί μου, στην άκρη και να σας πω τα υλικά που θα χρειαστούμε. Λοιπόν, η τσάντα Κάτια frame. Έχουμε χρησιμοποιήσει ένα πολύ ωραίο frame που είναι 27 εκατοστά. Είπαμε εδώ το χεράκι μπορεί να βάλετε ό,τι θέλετε, μάλιστα υπάρχουν πολλών ειδών χεράκια. Θα μπορούσε να είναι με το φρουφρού, θα μπορούσε να είναι σε χρυσό, θα μπορούσε να είναι σε μαύρο νίκελ, θα μπορούσε να είναι σε μπρονζέ. Έχει 4 διαφορετικά χρώματα το μεταλλικό. Τα χεράκια αλλάζουν λοιπόν και βάζουμε εμείς ό,τι θέλουμε από πάνω. Τα υπόλοιπα υλικά, εδώ θα πλέξουμε με το νήμα τριπολίνο. Από τα αγαπημένα μου νήματα, με πολύ ωραία χρώματα, όπως και εδώ μπροστά που τα βλέπετε. Στα κάτω νήμα, αρκετά πολυεστερικό και στρογγυλάδα ωραία. Θα χρειαστούμε 2 γιατί η τσάντα είναι μεγάλη και η πλέξη συγκεκριμένη τρώει αρκετά. Μία φοδρίτσα, μπορούμε να βάλουμε αυτή, μπορούμε να βάλουμε αυτή, ό,τι θέλετε εσείς. Τα χρώματα είναι πάρα πολλά και φέτος είναι και στη μόδα. Άλλο χρώμα μέσα στην τσάντα. Έχουμε μια πορτοκαλί orange τσάντα, βάλτε κόκκινη, βάλτε μπλε, βάλτε γκρι, ό,τι θέλετε εσείς. Βελονάκι νούμερο 4, πολυστηρική κλωστή που θα τη χρειαστείτε εδώ γιατί έχουμε πολύ ράψιμο κορίτσια. Επάνω, μην το ξεχνάμε, τα frame ράβονται. 4 μεταλλικά ποδαράκια της Hadibrand. Εδώ θα χρειαστούμε μία βελόνα μπετονιά, από αυτές τις γνωστές που ξέρετε, λίγο καμβά, αυτά δεν χρειάζεται να σας τα λέω, με ζουρίτσα, θα τα αφήσω στην άκρη και φυσικά τα ραπτικά που έχουμε πει και στις φοδρίτσες μας και στα υπόλοιπα. Ξέρετε τώρα, σε αυτό το ωραίο καλαθάκι που μπορείτε να έχετε δίπλα σας. Τα αφήνω λοιπόν στην άκρη και πάμε να ξεκινήσουμε να δούμε τις διαστάσεις για τον πάτο, τον παραλληλόγραμμο που θα φτιάξουμε από κάτω. Λοιπόν, θα κρατήσω το ένα μου νήμα εδώ, θα αφήσω τα άλλα στην άκρη, θα ανοίξω το εργονομικό νούμερο 4 της Hadibrand. Τι ωραία βελονάκια ρε παιδιά αυτά, πραγματικά, το ξέρετε κι εσείς άλλωστε. Λοιπόν, ανοίγουμε το νηματάκι μας, το ωραίο το τριπολίνο όπως είπαμε είναι 300 γραμμάρια το συγκεκριμένο νήμα, δεν είναι 500 και ωραίο χρώμα, αυτό είναι του Σολομού το χρώμα. Λοιπόν, θα χρειαστεί να κάνουμε 27 θυλάκια συν 1 για να μας βγει ο πάτος που είδαμε εδώ.
Θέλουμε να φτιάξουμε λοιπόν αυτόν εδώ τον πάτο. Θα πλέξουμε από αυτή την πλευρά. Εδώ, το μακρύ κομμάτι. 27 θυλάκια συν 1. Θα χρειαστεί να βάλετε μονό αριθμό. Αυτό θα θυμάστε. Και θα φτιάξουμε ένα παραλληλόγραμμο πάτο. Μονό αριθμό για να βάλετε εσείς και ό,τι θέλετε. Για να μας βγει η πλέξη αυτή που θέλουμε, που είναι με διπλό ποδαράκι. Είναι η triple shot από το βιβλίο μου η πλέξη αυτή, που εκεί είναι κυκλικά, εδώ θα τη δούμε ευθεία. Ξεκινάμε λοιπόν να βάλουμε τα 27 γαϊτανάκια μας. 2, 3, 4, 27 γαϊτανάκια. Είπαμε μονό αριθμό θα χρειαστούμε. Συν 1 για να συνεχίσουμε. Φτιάχνουμε λοιπόν τον παραλληλόγραμμο πάτο. Θα συνεχίσουμε λοιπόν πίσω με άριχτα μέχρι να φτάσουμε 11 εκατοστά φάρδος. Οι σειρές σας εσάς μπορεί να αλλάξουν, να μην είναι ίδιες με μένα, άρα γι' αυτό σας λέω εκατοστά. Εγώ θέλω λοιπόν να βάλετε μονό αριθμό. Για το συγκεκριμένο frame κάτια θα χρειαστείτε 27 θυλάκια, γαϊτανάκια στον αέρα δηλαδή, συν 1, πλέκουμε παραλληλόγραμμο πάτο, πίσω μπρος δηλαδή ένα ευθεία κομμάτι, μέχρι να φτάσουμε τα 11 εκατοστά στο χέρι σας. Αν χρησιμοποιείτε το νήμα τριπολίνο θα δείτε ότι είναι αρκετά στα κάτω, που σε κάποια χέρια βλέπω ότι γίνεται πιο σφιχτό από ό,τι πλέκεται. Άρα λίγο προσοχή να πάτε με τα νερά που λέω εγώ. Το κάθε νήμα έχει τη δικιά του χάρη, τη δικιά του αρχοντιά, το δικό του τρόπο. Σας μιλάει, πρέπει να του μιλήσετε κι εσείς. Ναι, μην το ξεχνάτε αυτό. Τι, δεν σας μιλάνε εσάς? Συνεχίζουμε λοιπόν έτσι σειρές με άριχτα μέχρι να φτάσουμε 11 εκατοστά φάρδος. Και φτάσαμε εδώ, τελειώνουμε λοιπόν και τα 11 εκατοστά το φάρδος, το ύψος όπως θέλετε πείτε το. Σε μένα βγήκαν 14 σειρές να πλέξω. Δείτε κι εσείς πόσο θα σας βγουνε. Λοιπόν, σε αυτή την τσάντα τώρα θα πάμε απευθείας και θα ξεκινήσουμε την πλέξη μας, δηλαδή το κομμάτι, το σώμα της τσάντας. Δεν θα κάνουμε τίποτα, ούτε περιμετρικά στον πάτο, ούτε ανοίγματα, ούτε τίποτα. Ξεκινάμε αυτό το κομμάτι τώρα. Έχει τελειώσει ο πάτος. Άρα, σηκώνουμε ένα γαϊτανάκι στον αέρα, γυρνάμε το πλεχτό μας όπως κάνουμε σε όλα τα πλεχτά που πλέκουμε ευθεία και ξεκινάμε να δούμε την πλέξη triple shot. Ξεκινάμε με ένα άριχτο, το πρώτο φυλάκι. Και στο επόμενο παίρνουμε 2 φορές νήμα στο βελονάκι μας, μπαίνουμε στο επόμενο θυλάκι που έχουμε μπροστά μας και κλείνουμε κανονικά ένα ολόκληρο διπλό ποδαράκι. Πρώτα 2, παίρνουμε νήμα και κλείνουμε και τα επόμενα 2. Στο επόμενο κάνουμε ένα άριχτο που προσπαθήστε να είναι αρκετά σφιχτούλι, να το πω. Σφιχτούλι να το πω. Εδώ, τραβήξτε λίγο το νήμα για να φανεί έτσι τσουποτό εδώ το διπλό ποδαράκι. Πάμε πάλι. Παίρνω 2 φορές νήμα στο βελονάκι μου. Μπαίνω στο θυλάκι εδώ. Και κλείνω κανονικά το διπλό μου ποδαράκι. Έχω 4 με το διπλό ποδαράκι, το βλέπετε, για όποια δεν το ξέρει και είναι καινούρια. Παίρνω νήμα, κλείνω τα πρώτα 2. Παίρνω νήμα, κλείνω τα επόμενα 2. Παίρνω νήμα, κλείνω τα επόμενα 2 και είναι έτοιμο. Το επόμενο ένα άριχτο, τραβώντας λίγο το νήμα μας για να εμφανιστεί ωραίο και στρογγυλό το διπλό ποδαράκι. Πάλι διπλό. 1, 2, μπαίνω, έχω 4 λοιπόν στο θυλάκι μου με το διπλό ποδαράκι, προσέχτε το αυτό, παίρνω νήμα, κλείνω τα πρώτα 2, παίρνω νήμα, κλείνω τα επόμενα 2 και παίρνω νήμα να κλείσω τα άλλα 2. Αυτό γίνεται 3 φορές. Βλέπετε?
Εδώ λοιπόν δημιουργούνται αυτά τα ωραία τσουποτά μικρά στρογγυλά μπαλάκια που έχει η triple shot, όπως είπαμε, που είναι και στο βιβλίο μου, αλλά σε κυκλικό. Αυτή η πλέξη είναι ωραία και κυκλικά και ευθεία. Παίρνω νήμα 2 φορές. Ένα λάξ λοιπόν, ένα διπλό ποδαράκι και ένα άριχτο μέχρι να ολοκληρώσουμε τη σειρούλα μας. Κάναμε το τριπλό, τελειώνουμε από ό,τι βλέπετε εδώ με άριχτο, όπως και ξεκινήσαμε, κορίτσια. Λοιπόν, κοιτάξτε λίγο τι δημιουργήσαμε εδώ. Έχει αρχίσει απευθείας λοιπόν και δημιουργείται το σώμα μας, το σώμα της τσάντας. Σηκώνουμε ένα γαϊτανάκι στον αέρα, γυρνάμε το πλεκτό μας. Η επόμενη σειρά είναι όλοι με άριχτα για να ξαναγυρίσουμε να κάνουμε την πλέξη μας. Προσέχτε που θα μπείτε. Εδώ λοιπόν. Εδώ στο επόμενο βλέπετε το κάθε θυλάκι. Τα θυλάκια είναι λίγο εδώ πίσω, άρα όλη η επόμενη σειρά είναι όλοι με άριχτα. Συνεχίζουμε να τελειώσουμε τη σειρά με τα άριχτα. Η δεύτερη σειρούλα μας δηλαδή, κορίτσια. Εδώ προσέχτε αυτά που κρύβονται πίσω όταν έχουμε κάνει το διπλό ποδαράκι. Μη μου φάτε κάποιο. Προσέχτε το πάρα πολύ. Μετρήστε τα να δείτε ότι είναι σίγουρα 27 κιόλας η κάθε σειρούλα. Γιατί καμιά φορά στα ευθεία κομμάτια, κάτι τρώμε μερικές φορές. Λοιπόν, σηκώνουμε ένα γαϊτανάκι στον αέρα. Γυρνάμε πάλι το πλεκτό μας. Και τώρα θέλω να σας δείξω κάτι. Σε αυτή την πλέξη και στο ευθύ κομμάτι πάντα θέλουμε το επόμενο αυτό το ωραίο το triple shot, το διπλό ποδαράκι, να γίνει ενδιάμεσα στα δύο από κάτω. Άρα τι θα κάνουμε? Θα ξεκινήσουμε την επόμενη σειρά με 2 άριχτα. Ένα άριχτο στο πρώτο θυλάκι. Ένα άριχτο στο επόμενο θυλάκι. Και στο τρίτο που πέφτει ανάμεσα στα 2 θα κάνουμε πάλι το διπλό ποδαράκι. 1-2 φορές στο βελονάκι μας νήμα, μπαίνουμε στο θυλάκι, παίρνουμε νήμα, κλείνουμε τα πρώτα 2, παίρνω νήμα, κλείνω τα επόμενα 2 και παίρνω νήμα και κλείνω τα 2 τελευταία. Τώρα θα σας πάει μόνη της η πλέξη. Στο επόμενο ένα άριχτο, και στο επόμενο πάλι ενδιάμεσα στα άλλα 2 ένα διπλό ποδαράκι. Συνεχίζουμε λοιπόν να αλλάξει τις 2 πρώτες σειρές με τον τρόπο που σας έδειξα μέχρι να φτάσουμε 24 εκατοστά. Τις σειρές μπορεί να αλλάζει από τις δικές μας. Εμείς έχουμε κάνει περίπου 29-30 σειρές. Θα το δείτε και σε λίγο έτοιμο. Εγώ τώρα θέλω να σας δείξω την επόμενη πλευρά που θα κάνουμε. Τώρα πλέκουμε τη μία πλευρά της τσάντας
και θα φτάσουμε στα 24 εκατοστά ύψος και θα κάνουμε τώρα και την πίσω πλευρά. Πάμε λοιπόν να δούμε πώς ξεκινάμε το άλλο κομμάτι από την άλλη πλευρά που θα κάνουμε την ίδια πλέξη. Δείτε εδώ τι έχουμε φτιάξει λοιπόν τώρα. Φτιάξαμε τη μία πλευρά αυτά τα ωραία, τα τσουποτά, τα triple shot, πώς θέλει να τα πούμε, στο κοραλί χρώμα με έχουν τρελάνει να σας πω την αλήθεια. Λοιπόν, αυτά είναι 24 εκατοστά εναλλάξ οι δύο σειρές που είδαμε και οι τρεις αν δεις, γιατί πάει λίγο διαφορετικά, είπαμε το triple shot, το διπλό ποδαράκι δηλαδή, και οι σειρές μας είναι 29 γιατί τελειώνουμε με την πλέξη που έχει το διπλό ποδαράκι. Τι θα κάνουμε εδώ τώρα? Βγάζουμε το βελονάκι μας, κόβουμε το νήμα μας, δεν προχωράμε άλλο από εδώ, τελείωσε η μία πλευρά, πρέπει να πάμε από την άλλη τώρα. Παίρνουμε μια ωραία βελόνα μπετονιά, στερεώνουμε ωραία το νήμα μας να μην το έχουμε και ταλαιπωρείτε, θα πάτε στο πίσω σημείο, ξέρετε τώρα εσείς, ωραία ωραία όπως κάνουν οι νοικοκυρές, τα νοικοκυράκια πήγα να σας πω, όπως κάνουν οι νοικοκυρές. Λοιπόν, το στερεώνουμε ωραία, το βάζουμε κάπως όσο πιο βαθιά μπορούμε μέσα στο πλεχτό. Εγώ θα το κόψω τώρα εδώ για να μην μας ενοχλεί και πάμε να σας ξεκινήσω την άλλη πλευρά να δείτε πώς ξεκινάμε. Λοιπόν, είναι ο πάτος και η μία μας πλευρά έτοιμη. Ξεκινάμε από εδώ, ανάποδα. Καταλαβαίνετε το λόγο. Έτσι πλέξαμε και πριν. Λοιπόν, βγάζουμε από το νήμα μας αρκετό να το έχουμε. Βλέπετε, τρώει κιόλας η πλέξη αυτή, Λοιπόν, θα μου πείτε εδώ, το πρώτο μου θυλάκι είναι αυτό. Το βλέπετε? Εγώ θα πάω και θα στερεώσω το νήμα μου εδώ, κάπου στο πλάι. Θα πω εδώ και θα ξεκινήσω πάλι απευθείας την πλέξη μου. Λοιπόν, φτιάξαμε το πρώτο άριχτο και το επόμενο είναι το διπλό μας ποδαράκι. 1, 2 στο βελονάκι μας. Πάμε στο επόμενο εδώ. Παίρνω νήμα, κλείνω τα πρώτα 2. Παίρνω νήμα, κλείνω τα επόμενα 2. Παίρνω νήμα, κλείνω τα τελευταία 2. Ας το διπλώσουμε και στη μέση για να μπορώ να πλέξω κι εγώ καλύτερα για σας. Λοιπόν, το επόμενο είναι ένα άριχτο. Ένα διπλό ποδαράκι. Ένα άριχτο. Και ένα διπλό ποδαράκι. Μη σας φοβίζει εδώ που είναι η αρχή και είναι η αρχή που πλέξαμε, που αρχίσαμε και τον πάτο και δεν υπάρχει ακριβώς θυλάκι. Μην μπερδευτείτε, δεν είναι κάτι δύσκολο, είναι σαν θυλάκι και στην αρχή, βλέπετε. Το επόμενο θα γίνει ένα άριχτο. Και ένα διπλό ποδαράκι εναλλάξ. Συνεχίζουμε λοιπόν κανονικά την πλέξη μας όπως βλέπετε, αρχίζουν και φαίνονται τα κομματάκια εδώ πέρα, τα ωραία, τα στρουμπουλά, τα τσουποτά, μέχρι να πάμε πάλι 24 εκατοστά από τον πάτο. Εναλλάξ η πλέξη που είδαμε. Θα σας το δείξω στο έτοιμο τώρα για να το δείτε απευθείας. Εννοείται δεν θα πλέξω τώρα εδώ, το καταλαβαίνετε, δεν γίνεται να το κάνουμε όλο. Το αφήνω αυτό το ωραίο στην άκρη, θα κάνω πάλι έναν ωραίο πάγκο. Μα έναν ωραίο πάγκο. Λοιπόν, δείτε εδώ λοιπόν. Αυτό είναι το σώμα. Το βλέπετε? Αυτό εδώ. Ας το βάλω έτσι να μας βοηθάει καλύτερα. Εδώ λοιπόν ολοκληρώσαμε το δεύτερο κομμάτι. Από εδώ είναι το πρώτο, είναι 24 εκατοστά και 29 σειρές. Εδώ είναι το ίδιο 24 εκατοστά και 29 σειρές η πλέξη μας. Ο πάτος μας έχει 21 εκατοστά μήκος και το φάρδος είναι 11. Δείτε εσύ πόσες σειρές θα σας βγει. Τα υπόλοιπα είναι εύκολο. Τι κάνουμε τώρα εδώ? Εδώ αρχίζουν τα ωραία, τα πονηρά,
τα χαντιμπραντιστικά αυτά τα ωραία. Εδώ λοιπόν θα χρειαστεί να κάνουμε άριχτα σε αυτή την πλευρά, θα σταματήσουμε και θα πάμε και στην άλλη πλευρά. Δεν θέλουμε εδώ. Πάμε λοιπόν να το δούμε λίγο, για να το δείτε κι εσείς. Δεν θα κόψουμε το νήμα από την πλευρά που είμαστε τώρα, δεν χρειάζεται, θα συνεχίσουμε κανονικά. Βγάζουμε λοιπόν το μάρκερ που είχα βάλει εγώ για να μην χάσω το θυλάκι μου και θα πάμε από τις δύο κρυές πλευρές να κάνουμε τα άριχτα. Σε άλλες περιπτώσεις, αν έχετε δει, κάνουμε περιμετρικά. Εδώ δεν θα κάνουμε περιμετρικά. Εδώ λοιπόν που τελειώσαμε, μπαίνουμε εδώ και συνεχίζουμε τα άριχτα. Εδώ θα προσπαθήσετε να μπείτε με την εμπειρία σας και την αισθητική σας που χρειάζεται ακριβώς. Δεν είναι ακριβώς θυλάκια για να μπούμε. Δεν θέλουμε να γίνει πιο μακρύ, δεν θέλουμε να γίνει πιο στενό. Κάποιες φορές μπορεί να μπείτε μία φορά, κάποιες φορές μπορεί να μπείτε δύο. Βλέπετε, ανάλογα πώς έχετε πλέξει την κάθε σειρά. Ολοκληρώνουμε, κορίτσια, και τα άριχτα που θέλουμε από τις δύο πλευρές. Εδώ θα κόψετε εσείς το νηματάκι, εγώ το έχω κόψει ήδη. Τραβάμε με το βελονάκι μας το νήμα και από τη μία πλευρά, βλέπετε, και από την άλλη. Θα πάρω από εδώ τη βελονίτσα, στερεώνουμε αυτά τα δύο να είναι έτοιμα σε αναμονή και θα πάμε να δούμε τα ωραία μας τα πλεχτά. Στερεώνουμε λοιπόν καλά την κλωστή μας μέσα, την κλωστούλα μας αυτή. Καλύτερα από μένα, ναι. Το ίδιο θα γίνει και από την άλλη πλευρά που κάναμε τα άριχτα. Πάμε να το δούμε και αυτό. Τι ωραίο που θα γίνει, τι ωραίο που θα γίνει, τι ωραίο χρώμα είναι αυτό. Θα σας την κρατήσω κιόλας σε ένα live και θα τρελαθείτε πόσο ωραία θα γίνει. Είναι πάρα πολύ ωραία, ειδικά με το χεράκι αυτό που θα δείτε από πάνω. Φτάνω σε άλλο βήμα, ανυπομονώ να τελειώσει αυτή η τσάντα, ειλικρινά σας μιλάω. Λοιπόν, ακούστε, το σώμα αυτή τη στιγμή θα το αφήσουμε στην άκρη. Ετοιμάστηκε, είναι έτοιμο σε όλες τις λεπτομέρειες. Δεν χρειάζεται κάτι άλλο. Θα πάμε τώρα στο επόμενο βήμα μαζί για να δούμε τα πλαϊνά. Τα πλαϊνά λοιπόν είναι μόνα τους, το ένα από εδώ και το άλλο από εκεί. Τι θα κάνουμε τώρα, θα ξανανοίξουμε το ωραίο μας το νήμα που έχει περισσέψει. Το τρώει το νηματάκι του, τα θέλει τα 600 γραμμάρια, μπορεί γύρω στα 500, 550, αλλά τα θέλει. Θα πάρω το ωραίο μου το βελονάκι, γιατί να τα μαζέψω λίγο τα υλικά μου και θα ξεκινήσουμε να δούμε ένα διαφορετικό τρόπο πώς φτιάχνουμε πλαϊνά. Έχει ένα μικρό κολπάκι εδώ, λίγο κάτια κολπάκι. Θα κάνουμε λοιπόν, ξεκινάμε με 13 γαϊτανάκια στον αέρα. Έλατε να το δούμε. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, συν 1. Ωραία. Εδώ είμαστε. Σε αυτά τα πλαϊνά λοιπόν θα βάλουμε και ανοίγματα, απευθείας στην σειρά που θα πλέξουμε τώρα. Το πρώτο θυλάκι εδώ λοιπόν θα βάλουμε 2 άριχτα. Το πρώτο άριχτο και στο ίδιο θυλάκι το δεύτερο άριχτο. Συνεχίζουμε με 1 άριχτο σε κάθε θυλάκι μέχρι το τέλος της σειράς. Θα προσθέσουμε πάλι 2. Δείτε πόσο πιο ωραία θα βγουν έτσι τα πλαϊνά. Θα γίνει μια λίγο κουρουμποτά που λέω εγώ. Θα έχουν ένα οβάλ σχήμα στο κάτω σημείο που διαφέρει, γίνεται έτσι πιο αρχοντικό και με αυτόν τον τρόπο θα μπορείτε να τα φτιάξετε και για άλλη τσάντα. Είναι μια πολύ ωραία
μέθοδος και διαφορετικό στυλ στην τσάντα μας. Να ανοίξω λίγο το νήμα μου. Λοιπόν, μας μένει εδώ ένα ακόμα φυλάκι. Σηκώνουμε ένα γαϊτανάκι στον αέρα. Γυρνάμε το πλεχτό μας και σε αυτή τη σειρά θα χρειαστούμε πάλι να βάλουμε ανοίγματα. Πάλι εδώ στην αρχή και στο τέλος. 2 άρεχτα λοιπόν στο πρώτο φυλάκι. Ένα. Και ένα 2. Συνεχίζουμε από ένα άρεχτο. Λοιπόν, φτάνουμε λοιπόν στο τελευταίο μας, εδώ, θα βάλουμε πάλι 2 άρεχτα, την αύξησή μας που λέγαμε. Ένα άρεχτο, δεύτερο άρεχτο. Βλέπετε, άρα ξεκινήσαμε λοιπόν με τα θυλάκια που είπαμε, τα 13 θυλάκια. Βάλαμε 2 και γίνανε 15, δηλαδή 1 και 1 ακόμα εδώ και έχουμε φτάσει τώρα να έχουμε βάλει άλλο ένα άνοιγμα εδώ και ένα άνοιγμα εδώ που γίνανε 17. Εδώ λοιπόν τώρα θα συνεχίσουμε με άρεχτα όλο το πλεχτό μας, μόνο άρεχτα μέχρι 24 εκατοστά ύψος όπως και το σώμα. Και εγώ για να μην σας πλέκω τώρα τα άρεχτα θέλω να σας δείξω ένα κολπάκι στο έτοιμο πλαϊνό που έχουμε, που θα καταλάβετε τι εννοώ. Κοιτάξτε λίγο. Εδώ είναι τελειωμένο με το περιμετρικό άρεχτο. Εγώ θέλω να σας δείξω κάτι όμως τώρα στο περιμετρικό άρεχτο, γιατί θα σας βοηθήσει πάρα πολύ. Βλέπετε εδώ μια ωραία κουρμπίτσα που έγινε αυτό που κάναμε? Το βλέπετε τι ωραίο που βγαίνει? Βλέπετε εδώ που έχει κάνει αυτό το οβάλε για να καθίσει ωραία, να γίνει έτσι πιο vintage? Θα τα αφήσω στην άκρη και θα σας δείξω τώρα τι θα φτιάξουμε σε αυτό. Εδώ λοιπόν έχουμε φτάσει στα 24 εκατοστά ύψος και οι σειρούλες μας είναι 32 σειρές. Λοιπόν, άρα είμαστε ok. Εσάς μπορεί να μην σας βγει 32 σειρές, μπορεί να χρειαστεί να είναι 30, μπορεί να είναι 34. Εγώ θέλω σειρές, εφόσον είναι άρρηκτα δεν μας προβληματίζει. Θέλουμε 24 εκατοστά. Πάμε τώρα λοιπόν να σας δείξω τι θα κάνουμε. Εδώ τελειώσαμε. Θα βγάλω λοιπόν το ωραίο μου αυτό το μάρκερ που είχα βάλει στην άκρη και θα σας πάω λίγο περιμετρικά. Εντάξει, για να φτάσουμε εδώ στη γωνία να τη δείτε. Εδώ τελειώσαμε και συνεχίζουμε να κάνουμε τώρα το άρρηκτο περιμετρικά για να μπορούμε να ενώσουμε τα πλεχτά μας πια. Με άρρηκτο λοιπόν περιμετρικό γύρω-γύρω. Θέλω να φτάσουμε κάτω στη γωνία γιατί εκεί θέλω να σας δείξω ένα κολπάκι ωραίο που μπορούμε να κάνουμε. Πάμε λοιπόν να φτάσουμε μέχρι τη γωνία μας, να κάνουμε τα ωραία μας τα περιμετρικά άρρηκτα. Περιμετρικά εννοώ σε αυτή την πλευρά, από κάτω και πάνω. Έτσι, εδώ δεν θα κάνουμε, εδώ θα πάμε. Μέχρι εδώ. Εδώ δεν χρειάζεται, βλέπετε είναι έτοιμα, είναι το τέλος σας. Τα ξέρετε ούτως ή άλλως όλα αυτά. Αλλά να τα πούμε κιόλας λίγο. Όπου μου έχει φτιάξει τη διάθεση αυτό το χρώμα. Αλήθεια λέω. Δεν ξαναπλέκω σκούρο, δεν μπορώ. Να σας πω ότι πλέκεται πολύ εύκολα το τριπολίνο. Είναι... δεν μπορώ να σας το εξηγήσω, είναι πιο μεστό νήμα, είναι πιο γεμάτο, είναι πιο στρογγυλό και από πολλά κορδόνια και λόγω υλικού είναι πιο στιβαρό. Ελαφρύ, αλλά πιο στιβαρό, πιο μεστό, δεν ξέρω πώς να το ονομάσω. Είναι τα νήματα, είναι από τα νήματα που μου μιλάνε, όπως λέω πολλές φορές. Λοιπόν. Εδώ.
Θέλω να σας το δείξω γιατί θέλω να φτάσω μέχρι τη γωνία να σας δείξω ένα κολπάκι για να μας βγει έτσι όπως είδατε το ολοκληρωμένο πλαϊνό. Λοιπόν, προσέχτε μου εδώ τώρα λιγάκι. Εδώ που βάλαμε τις αυξήσεις. Εδώ λοιπόν θα μπούμε 2 φορές. Βλέπετε εδώ που είναι τα ανοίγματά μας από κάτω. Εδώ θέλω να βάλετε 2 θυλάκια, 2 γαϊτανάκια. Βάλτε λοιπόν 2 γαϊτανάκια εδώ για να κάνει αυτή την ωραία το κόψιμο που είδατε στο έτοιμο. 2 εδώ λοιπόν. Συνεχίζουμε κανονικά με 1 και θα σας δείξω κι άλλο ένα μικρό κολπάκι έτσι γιατί έχω όρεξη σήμερα, γιατί μ' αρέσει αυτό το χρώμα, γιατί μ' αρέσει που είστε εσείς και εγώ και πλέκουμε μαζί. Ελπίζω να την ξεκινήσατε ήδη, δεν νομίζω να την αφήσατε. Λοιπόν, πάμε να δείτε. Συνεχίζουμε εδώ λοιπόν και μόλις φτάσουμε στο κέντρο αυτής της πλευράς πήρε ήδη τη μορφή, βλέπετε αυτό που θέλαμε. Το λίγο στρογγύλεμα, το λίγο τη διαφορά ρε παιδί μου, κάτι διαφορετικό, κάτι πιο τσαχπίνικο, πιο επαγγελματικό. Λοιπόν, θέλω σε αυτό το σημείο να αφήσετε ένα εδώ, να μην το πλέξετε καθόλου. Εδώ, στο κέντρο. Και θα πάω στο παρακάτω, βλέπετε έχουμε ένα εδώ που θα το αφήσω άπλεκο και θα πάω εδώ, κανονικά. Ένα μικρό κολπάκι. Μαζεύει ένα τσάκ μόνο το πλαϊνό για να βοηθήσει αυτή τη στρογγυλάδα, το οβάλ που θέλουμε να πετύχουμε. Συνεχίζουμε λοιπόν κανονικά μέχρι την επόμενη γωνία. Και αυτά είναι όλα τα κολπάκια της κορίτσια, δεν έχει άλλα. Ήτανε κολπατζούτσα ντούλα, Ήτανε, δεν μπορείτε να πείτε, και έχει ακόμα. Πάμε εδώ να δούμε που έχουμε βάλει τα 2. Είμαστε εδώ, βλέπετε, εδώ είχαμε τα ανοίγματα από κάτω, τα 2 άριχτα, που σημαίνει σε αυτό εδώ το θυλάκι στη γωνία θα βάλουμε 2 άριχτα. 1 και 1, 2. Συνεχίζουμε με 1 άριχτο και δεν έχει άλλα κολπάκια. Κάνω 1-2 ακόμα να δείτε πόσο ωραία μορφή παίρνει. Βλέπετε, δείτε το λίγο πόσο ωραίο βγαίνει. Θα γίνει πάρα πολύ ωραίο. Συνεχίζουμε μέχρι εδώ. Εδώ δεν κάνουμε. Δείτε το λιγάκι και στο έτοιμο για να καταλάβετε. Κοιτάξτε τι ομορφιά που βγαίνει. Αυτό είναι. Αυτό είναι και τα πλαϊνά μας είναι έτοιμα για να πάμε να ενώσουμε αυτή την όμορφη τσάντα. Αυτή την όμορφη τεχνική που είδαμε. Έλα κορίτσια, κάτι κάναμε εδώ. Δείτε ομορφιές, δείτε ωραία πράγματα σε αυτά τα ωραία τα χρώματα του Σολομού. Δεν θέλεις και πορτοκαλί, είναι Σολομού. Κόλλησα εγώ με το χρώμα, αλλά 2 πλαϊνά, σώμα τσάντας πάτος και ήρθε η ώρα να κάνουμε τα τρελά μας, τα ενώματα, αυτά που μας αρέσουν. Αφήνουμε το ένα πλαϊνό στην άκρη, παίρνουμε αυτό και να σε εξηγήσω τώρα τι κάνουμε. Εδώ είναι το ένα πλαϊνό, εδώ είναι η πλευρά που είναι οβάλ και θα ενωθεί στο σημείο αυτό. Και απ' την άλλη θα είναι αυτό. Το καταλαβαίνουμε. Έτσι δεν είναι? Να την είναι. Σχεδόν έτοιμη. Θα πάρω την ωραία μου τη βελόνα, την μπετονιά, αυτή την αγαπημένη, την τρελή, την ωραία, αυτήν. Θα κόψω λοιπόν νήματάκι από αυτό που πλέκαμε, το τριπολίνο. Θα το βάλουμε στη βελόνα μας και ξεκινάμε με τον ωραίο τρόπο που ξέρουμε να ενώνουμε. Αν θέλετε μπορείτε να βάλετε μάρκερ εδώ, αλλά αν δείτε τα θυλάκια είναι ίδια. Που θα βάλετε μάρκερ να πιάσετε εδώ και εδώ. Εγώ δεν θα βάλω τώρα, δεν χρειάζεται. Θα το γυρίσω λίγο για να μπορώ να το κάνω ή και έτσι, δεν με πειράζει. Λοιπόν, θα πάω πάντα στη μέση αν θυμάστε πηγαίνω για να μπορώ να μην κόβω το νήμα μου. Θέλω να ξεκινάω πάντα από το σημείο που ενώνω τον πάτο με το πλαϊνό. Δεν θέλω να ξεκινήσω από εδώ και εδώ. Καταλαβαίνετε, θέλω εδώ. Θα πάω λοιπόν στη μέση, εδώ θα πιάσω όλο το θυλάκι. Μ' αρέσει πιο πολύ αυτή η ένωση σε αυτό για να φαίνεται εντυπωσιακή και ωραία. Θα περάσω την πρώτη βελονιά, θα αφήσω το μισό νήμα για αυτή την πλευρά και εγώ θα πάω να σας δείξω την από πάνω πλευρά.
Έτσι με αυτόν τον τρόπο δεν χρειάζεται να κόψω το νήμα πολύ. Και πάμε λοιπόν εμείς μαζί να κάνουμε αυτή την πλευρά. Θα το γυρίσω λίγο έτσι που με βολεύει και να σας δείξω τι θα κάνουμε. Θα πιάσουμε όλο μαζί το θυλάκι, θα μπούμε εδώ, ωραία ωραία, θα πάμε στο επόμενο. Είδατε, είναι θυλάκι στρωμένο ωραίο, είχαμε κάνει τα άριχτα εδώ γύρω στο ένα και εδώ στη μία πλευρά και έτσι μπορούμε να ενώσουμε. Είναι και ο λόγος που όταν ενώνουμε πλαϊνά με σώμα της τσάντας που κάνουμε τα άριχτα. Ένας από τους λόγους μάλλον. Τα γύρω-γύρω ή στις πλευρές που χρειάζεται. Αλλά συνήθως τα κάνουμε για να μπορεί να δέσει και το πλεχτό καλύτερα, όπως λέμε, να είναι πιο σουλουπωμένο. Άσε που κάποιες φορές μπορείς να κρύψεις και λαθάκια με αυτόν τον τρόπο. Αν κάπου έχετε φάει κάτι και δεν επηρεάζει το πλεχτό, και αυτό γίνεται. Πάμε εδώ λοιπόν που είναι η στροφή και πάμε στο ένωμά μας. Εδώ. Κοιτάξτε τι ωραίο που θα γίνει σιγά σιγά. Εδώ. Το σηκώνω για να το βλέπετε. Όλο το φυλάκι επέλεξα εδώ, μου δείχνει πιο ωραίο, πιο εντυπωσιακό, ενώ θα μπορούσαμε να κρατήσουμε μόνο τη μία γραμμούλα από το φυλάκι και να πλέκουμε τη μέσα. Συνεχίζουμε έτσι λοιπόν όλη αυτή την πλευρά και την άλλη. Βλέπετε, συνεχίζουμε λοιπόν, πάμε από εδώ, θα τελειώσουμε εδώ με αυτό το νήμα που έχουμε και θα πάμε μετά με το υπόλοιπο νήμα που έχουμε αφήσει από την άλλη πλευρά να κάνουμε αυτό. Το ίδιο θα επαναλάβουμε και από την άλλη πλευρά με το άλλο πλαϊνό που έχουμε. Ναι, κορίτσια μου. Λοιπόν, κορίτσια, ενώσαμε και τα πλαϊνά μας με τον τρόπο που είδαμε. Δείτε το τι ωραίο που έγινε αυτό το καλαθάκι, το όμορφο, πάρα πολύ ωραίο, παιδιά, πάρα πολύ ωραίο. Λοιπόν, έχουμε ένα ακόμα στάδιο μόνο τώρα στο πλεχτό κομμάτι. Ακόμα λίγο ακόμα, λίγο. Θέλω να ολοκληρώσουμε το πάνω μέρος για να μπορούμε να ράψουμε το μεταλλικό μας φρέιν με 2 σειρές άριχτο και θα σας πω και ένα κολπάκι εδώ. Λοιπόν, έχουμε το κέντρο εδώ όπως είπαμε, θα το γυρίσω λίγο εδώ, αυτό είναι το μεσαίο και ξεκινάμε την πρώτη σειρά με τα άριχτα. Είναι και μεγάλο τώρα το καλαθάκι μας. Λοιπόν, σε κάθε θυλάκι θα κάνουμε ένα άριχτο. Εδώ, περιμετρικά. Θα προχωρήσω λίγο για να δείτε το ένομα, τα πλαϊνά με το σώμα, σε αυτό εδώ το σημείο. Εδώ. Το κάνω στο πλάι, ώστε αν σας γίνει κάποιο σημαδάκι να μην φαίνεται, γι' αυτό ξεκίνησα από εδώ, να μην φαίνεται στο μπροστινό μέρος της τσάντας ή στο πίσω. Μπαίνουμε κανονικά στο θυλάκι, εδώ δεν κάνουμε κάτι άλλο, με άρεχτα πάλι. Άρα πάμε περιμετρικά και ολοκληρώνουμε 2 σειρές με άρεχτα. Βλέπετε τι ωραία που ενώνεται, δείτε το λέγω εδώ και στρώνει. Αυτό λοιπόν θα το προχωρήσουμε. Μία σειρά πρώτη άρεχτα και φτάνουμε εδώ. Χωρίς να κάνουμε κάτι άλλο, ούτε κλεισίματα, ούτε τίποτα άλλο, προσέχτε το μου, προχωράμε άλλη μία σειρά με άρεχτα, που να σας πω και ένα ωραίο κολπάκι εδώ. Αν θέλετε κάντε τη δεύτερη σειρά άρεχτα, back loop. Πιάστε δηλαδή το ένα θυλάκι. Δεν είναι απαραίτητο, απλά έτσι για την τσαχπινιά πάνω. Λοιπόν, κορίτσια μου, βλέπετε, έχουμε κάνει και τις 2 σειρές με τα άριχτα. Εγώ έκανα μία σειρά άριχτο όπως σας έδειξα και μία σειρά άριχτο back loop. Για να κάνει αυτό εδώ την τσαχπινιά. Μόνο γι' αυτό. Δεν είναι και απαραίτητο, αν σας αρέσει κάντε το. Λοιπόν, το νηματάκι που περίσσεψε εδώ το αφήνουμε στην άκρη και πάμε τώρα να δείτε σε ποιο σημείο βρισκόμαστε με την τσαντούλα μας. Λοιπόν, σε αυτή την τσάντα, ενώ έχουμε πει ότι στα frame δεν βάζουμε καμβά μέσα και δεν χρειάζεται, σε αυτή την τσάντα αν την κάνετε με αυτόν τον τρόπο και μόνο
όχι τον κυκλικό με τους πάτους. Θα βάλουμε μέσα καμβά, όπως έχουμε δείξει στο βίντεο με τις επενδύσεις και τα σκληρητικά. Έχουμε κόψει ένα κομμάτι, είναι στο μισό του ύψους. Δηλαδή ο καμβάς πάει μέχρι εδώ περίπου, βλέπετε. Πιο πολύ για να κρατήσει αυτό το μπομπέ. Αυτές είναι οι μικρές λεπτομέρειες και βλέπετε ότι εμείς θα σας τα δείχνουμε όλα. Λοιπόν, το κόψα λοιπόν με τον τρόπο το καλαθάκι που σας δείχνω στο βίντεό μας. Θα το τοποθετήσω μέσα γιατί βολεύει την ώρα που θα ράβω το μεταλλικό frame να στέκεται. Βλέπετε? Φυσικά να σας πω και κάτι άλλο. Αν δεν τα καταφέρετε να βάλετε τον καμβά με το καλαθάκι όπως σας δείχνω στο βίντεο, στις φόδρες, δείτε το λίγο κι αυτό, μπορείτε να πάτε και να βάλετε μέσα ένα κομμάτι έτσι, να μην έχουν τα πλαϊνά, απλά ένα κομμάτι. Εγώ θα τα αφήσω μέσα, το καλαθάκι μου, είναι το σημείο που θα πρέπει να βάλουμε τα ποδαράκια, εδώ σε αυτό το σημείο, πριν τη φόδρα, έχει μπει και ο καμβάς, θα πιάσετε και τον καμβά, βλέπετε εδώ, θα πάμε εδώ, έχει δύο ποδαράκια αυτό, είναι κλειστά, κλειστά τα βάζουμε μέσα, περνάει και τον καμβά μας, ωραία, και τα ανοίγουμε μέσα, ένα δεξιά και ένα αριστερά. 4 ποδαράκια τέτοια θα βάλουμε, εκεί, στο ίδιο ύψος, εδώ είναι σωστά, καλά τα πάω. Καθίστε να τα βάλω, να το ανοίξω, τα πιάνω εγώ μέσα και ανοίγω τα ποδαράκια. Μπορεί να βάλει και ασφάλεια, αλλά δεν είναι απαραίτητο, πιστέψτε με. Λοιπόν, θα βάλουμε και τα άλλα δύο από εδώ. Ας σας τα δείξω όλα τώρα, δεν πειράζει. Ωραίο θα είναι να το βλέπουμε μαζί. Θα γίνει κουκλί, παιδιά, στην πορτοκαλί. Ας μην το λέω πορτοκαλί, γιατί είναι Σολομού. Συμφωνείτε? Συμφωνείτε. Δεν είναι πορτοκαλί, απλά πορτοκαλίζει, κοραλίζει ας το πούμε. Είναι πολύ της μόδας φέτος τα χρώματα αυτά, πολύ. Λοιπόν, καμβάς μέσα για να μας βοηθήσει στο ράψιμο. Δείτε τώρα δύο κολπάκια που τσάκα το frame, το κάτια, θα μπορεί να ραφτεί από πάνω. Γιατί εδώ πια, για αυτές τις τρυπούλες που έχουμε εδώ, θα χρειαστούμε βελόνα ραπτικής και κλωστή νάιλον πολυεστερική. Πάμε όμως να προετοιμάσουμε το έδαφος για να το βάλουμε το frame. Τι θέλω? Χρησιμοποιήστε τα μάρκερ, θα σας βοηθήσουν, ειδικά αν στα αρχάρια. Λοιπόν, θέλω να βρω λοιπόν το κέντρο του εδώ. Έχουμε την εγκοπή εδώ, ένας τρόπος είναι λοιπόν να πιάσω εδώ, να το διπλώσω στα δύο, να βρω το κεντρικό εδώ θυλάκι που θα ξεκινήσει και θα μπει η άκρη του frame. Το ίδιο θα κάνω από την άλλη, έχω τις δύο ραφές. Είναι έξυπνο αυτό το κομμάτι. Το ίδιο φυσικά μπορεί να κάνετε και αν ήταν ένα frame στρογγυλό. Θα το δούμε και σε άλλο βίντεο. Έχουμε να δούμε βίντεο μαζί. Έχουμε να δούμε τσαντούλες. Το ίδιο θα κάνω και από εδώ. Βλέπετε, να είναι ίδια. Εδώ είναι ένα. Το κουκουτσάκι αυτό το ωραίο που έχουμε φτιάξει από κάτω. Το διπλό ποδαράκι και φαίνεται. Το ίδιο θα κάνω και από την άλλη. Η προετοιμασία είναι η μισή δουλειά σε αυτή τη τσάντα. Και εδώ από την άλλη. Ωραία, για να μπορούμε να ράψουμε με ησυχία. Λοιπόν, και να σας πω και κάτι άλλο, θα χρησιμοποιήσω που σίγουρα τα έχετε και εσείς και νομίζω έχω και εδώ, έχω μανταλάκια κορίτσια. Πηγαίνετε έξω στην απλόστρα, στην ωραία σας την απλόστρα και πάρτε τα μανταλάκια σας στα ωραία και θα δείτε πόσο θα βολέψουνε. Ναι, αυτά τα ωραία, τα μανταλάκια. Λοιπόν, το ανοίγουμε. Το frame εδώ θα μπορούσε να έχει χεράκι, θα μπορούσε να έχει αλυσίδα, θα μπορούσε να έχει μεταλλικό χεράκι. Εσείς δεν σας απασχολεί αυτό. Βρίσκεται λοιπόν αυτό εδώ το κομμάτι, πρέπει να είναι σε αυτό εδώ το σημείο. Βλέπετε? Αν θέλετε μπορείτε και να το πιάσετε λίγο πιο μετά. Τι θα μου κάνετε? Θα βάλετε λιγάκι μέσα αυτό εδώ. Θα βάλετε κάπως το μανταλάκι για να σας βοηθήσει. Ναι. Στην απλόστρα γρήγορα, κορίτσια όλα. Θέλω να το στερεώσετε και να πέσει πραγματικά στο κέντρο, γιατί πολλές φορές όντως μας βγαίνουν στραβά τα frame, γιατί λίγο η βελονιά να ξεφύγει, λίγο το ράψιμο, εκεί γίνεται το λάθος. Βάζουμε από μέσα το πλεχτό μας, εδώ, το κρατάμε ωραία. Πάμε και από εδώ, πάντα κεντράρουμε, το προσέχουμε καλά.
Ορίστε το Κάτια μας, Είδατε την νοικοκυρεμένα πράγματα, έτοιμες να πλώσουμε μπουγάδα είμαστε όλες μαζί. Λοιπόν, εδώ θέλω να τραβήξετε το νήμα μέσα όσο μπορείτε. Παίρνει λίγο χρόνο, αλλά θα δείτε ότι μετά μένει μόνο η βελονιά και το ράψιμο. Εδώ λίγο πιο πάνω να σας το βάλω. Εκεί γυρνάει, εκεί. Λοιπόν, εγώ θα ξεκινήσω από εδώ. Τι σημαίνει πρέπει να ξεκινήσει στην άκρη, πηγαίνετε και εδώ αν είστε σίγουρες. Τώρα, το πιο σημαντικό. Πολυεστερική κλωστή νάιλον, όχι βάμβα κερί. Σας παρακαλώ πάρα πολύ, θα κοπεί. Όλη η τσάντα κρατιέται από εδώ. Τα χρώματα μπορεί να είναι ίδιο με τον μπρονζέ, δηλαδή να πάρετε μια μπεσπούρου ή με το νήμα. Εσείς αποφασίζετε. Αυτή εδώ θα τη βρείτε μέσα στο e-shop, είναι φανταστική για τα μπρονζέ και όλα τα σομόν πορτοκαλί. Έχω πάρει εδώ την βελόνα ραπτικής και έχω βάλει διπλό. Την κλωστή μου με κόμπο στην άκρη. Διπλό η κλωστή, διπλή. Και πάμε λιγάκι να σας δούμε τι κάνουμε εδώ. Το frame έχει τρυπούλες. Τσιμπάμε λοιπόν το νήμα μας και μπαίνουμε στην τρυπούλα που βλέπουμε πάνω στο μεταλλικό. Εγώ δεν μπορώ να τη δω ακόμα, θα πρέπει να σας το γυρίσω λίγο για να τη δω. Τσιμπάμε λοιπόν το νήμα μας, μπαίνουμε στην τρυπούλα που έχει το μεταλλικό frame. Και τώρα εδώ υπομονή να το ράψουμε όλο. Σιγά σιγά θα δείτε ότι αν το έχετε ενώσει σωστά, πάμε στην επόμενη τρυπούλα. Καθίστε να τη βρω κι εγώ, εδώ. Θα το γυρίσω λίγο για να τη βλέπω, έτσι, την τρυπούλα. Πιάνω το νήμα μου. Εδώ. Μπορεί να φορέσετε και μια δαχτυλίθρα. Εδώ θέλει λίγο προσοχή. Δεν θέλω να μου τρεπηθείτε. Πάλι το ίδιο. Και αρχίζουμε το κομμάτι της ραπτικής, κορίτσια. Πιάνουμε το νήμα, το τσιμπάμε, μπαίνουμε στην τρυπούλα που έχει το frame. Εδώ είναι οι τρυπούλες. Θα το δείτε και εδώ σε αυτή την κάμερα. Σιγά σιγά, δείτε λίγο εδώ. Βλέπετε εδώ κάτω που έχει τις τρυπούλες. Μπαίνω ξανά στην άλλη τρυπούλα εδώ. Θα πιάσω πάλι το νήμα μου και πάω γύρω γύρω να το ολοκληρώσω. Εδώ, τσιμπάω το νήμα μου καλά, δυνατά και αν νιώθω ότι δεν είναι ολοκληρωμένο και βάζω λίγο το νήμα μέσα, βλέπετε? Το βάζω μέσα το θυλάκι. Θέλω να δείτε λοιπόν, με αυτόν τον τρόπο θα πάτε γύρω γύρω και εφόσον το έχετε στερεώσει τόσο ωραία, μα τόσο ωραία όσο σας έδειξα και έχει τάξει τις λεπτομέρειες, έχετε βάλει μέσα τον καμβά για να στερεώνετε ήδη, το αποτέλεσμα θα είναι αυτή η ομορφιά εδώ. Θα κάνει αυτή την ωραία κουρμπίτσα που τώρα δεν μπορώ να σας το δείξω σε αυτό, θα σας το δείξω στο έτοιμο, γιατί είναι πραγματικά μια ομορφιά. Και κοιτάτε λίγο. Εδώ λοιπόν θα δούμε την ωραία κούρμπα που κάνει στο πλάι ραμμένη πια. Δείτε λιγάκι, δείτε, έχει ραφτεί εδώ και κλείνοντας η τσάντα, δείτε το λίγο και το πλάκ. Τι ωραία. Δεν είναι μια ομορφιά? Είναι μια ομορφιά. Δείτε λίγο λιγάκι τη λεπτομέρεια. Ράβουμε αυτό και μπαίνει μέσα το νηματάκι, καλά με την κλωστούλα. Μετά θα μπει η φόδρα σε αυτό. Υπάρχουν δύο τρόποι φυσικά. Ο ένας είναι πρώτα ράβουμε το νήμα μας μέσα στις τρυπούλες αυτές που έχει εδώ. Η κλωστούλα εδώ είναι η κόκκινη, βλέπετε? Και φαίνεται. Και μετά πάμε και τοποθετούμε τη φόδρα όπως έχουμε δει στο βίντεο για τις φόδρες. Και τη ράβουμε λίγο πιο κάτω. Υπάρχει και ένας άλλος τρόπος, να σας πω την αλήθεια, μπορείτε και αυτόν, εμένα δεν μου αρέσει και πολύ, μπορείτε ταυτόχρονα να ράψετε τη φόδρα με το νήμα μέσα τις τρυπούλες. Καμιά φορά όμως ξεφεύγουν οι βελονιές και δεν βγαίνει πολύ ωραίο. Μόνο γι' αυτό δεν θέλω να το κάνετε. Δείτε το λίγο και δείτε λιγάκι που βοηθάει αυτό που σας είπα πριν, το back loop. Βγαίνει αυτή η γραμμούλα εδώ πάνω, βλέπετε, η τελευταία σειρά τα άριχτα που την κάναμε back loop. Δεν είναι απαραίτητη, αλλά είναι αυτές οι μικρές λεπτομέρειες που το κάνουν Handybrand, ρε κορίτσια, αυτά τα κλικ, τα μικρά. Λοιπόν, κορίτσια, κοιτάξτε μία τσαντάρα όμορφη για να την κρατήσετε. Είναι η τσάντα Κάτια Frame. Εγώ είμαι η Κατερίνα. Ήτανε το βίντεο της βήμα-βήμα αυτής της ομορφιάς.
Θα δείτε τα υλικά της στα link από κάτω, θα δείτε τις σφόδρες, τα βελονάκια, τα νήματα, σε εκεί τα frame, μόνα τους τα frame, τα μεταλλικά, για να μπορείτε να τα συνδυάσετε εσείς με ό,τι χρώμα θέλετε και με ό,τι χεράκι θέλετε ή με ό,τι αλυσίδα θέλετε. Λοιπόν, σας φιλώ γλυκά. Θα σας δω στο επόμενο βίντεο και θα χαρώ να πλέξουμε άλλη μία φορά μαζί εσείς και εγώ. Και μην ξεχνάτε εγγραφή στο κανάλι. Τώρα, αυτή τη στιγμή θα πάτε. Θα πατήσετε και το κουδουνάκι. Το περιμένω, Φιλάκια. Γεια σας κορίτσια μου, γεια σας.